Πάμε τώρα να μιλήσουμε για ένα νέο τρόπο που έχει έρθει στην Κύπρο για την επιχειρηματικότητα, η εναλλακτική χρηματοδότηση ή όπως συνηθίζουν να το λένε, crowdfunding. Μαζί μας έχουμε την κυρία Ειρήνη Δημητρίου. Καλημέρα σας, Διευθύνων Σύμβουλος της Anirod Development Organization. Καλημέρα σας. Και ο κύριος Χρήστος Βασιλείου, αναπληρωτής διευθυντής και σύμβουλος της KPMG, όπως επίσης επικεφαλής των συμβουλευτικών υπηρεσιών. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Τι είναι τελικά αυτό το crowdfunding που φτάνει στην Κύπρο? Το crowdfunding είναι ένα καινοτόμο εργαλείο εναλλακτικής χρηματοδότησης. Πρόκειται για τη συγκέντρωση κεφαλαίων από το ευρύ κοινό, δηλαδή από τον κόσμο, για τη χρηματοδότηση έργων, καλών ιδεών και επιχειρήσεων στον τομέα της οικονομίας. Χρησιμοποιούνται πλατφόρμες, ψηφιακές πλατφόρμες για αυτό το είδος της χρηματοδότησης. Είναι ευρέως διαδεδομένο σε χώρες όπως τις Ηνωμένες Πολιτείες, το Ηνωμένο Βασίλειο, την Ελβετία, το Ισραήλ, και είναι ένα εργαλείο το οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση του δίνει μεγάλη σημασία. Και τώρα έρχεται στην Κύπρο. Στην Κύπρο κρίνουμε ότι είναι αναγκαίο το crowdfunding εν ώψη και της οικονομικής κρίσης που διανύουμε, αλλά και της έλλειψης ρευστότητας μέσα στην αγορά. Το crowdfunding μπορεί να είναι και ο προπομπός άλλων χρηματοδοτήσεων, παραδοσιακών χρηματοδοτήσεων, όπως είναι ο δανεισμός ή τα επιχειρηματικά κεφάλαια. Πολλές φορές βλέπουμε τις τράπεζες να είναι διστακτικές στο να χρηματοδοτήσουν επιχειρήσεις, ιδίως νεοφυείς επιχειρήσεις, γιατί αποφεύγουν να πάρουν το ρίσκο από μόνες τους. Αυτό το crowdfunding θα διευκολύνει, πιστεύουμε, και τις τράπεζες στο να προχωρήσουν σε δανειοδότηση ιδίως νέων επιχειρήσεων, αφού νιώσουν ότι δεν θα είναι μόνες και δεν θα πάρουν μόνες το ρίσκο της χρηματοδότησης. Μάλιστα. Κυρία Δημητρίου, εσείς είστε και ιδρύτρια του Crowdfunding Cyprus. Ναι, το Crowdfunding Cyprus είναι μια πρωτοβουλία την οποία ίδρυσε η Anirod Development Organization μαζί με την KPMG. Είναι μια κοινή πρωτοβουλία. Είχαμε έτσι μια καλή συνεργασία με την KPMG στην προώθηση του crowdfunding ως μια νέα μέθοδος εναλλακτικής χρηματοδότησης. Να προσθέσω σε αυτά που είπε ο κ. Βασιλείου, η συμμετοχική χρηματοδότηση, όπως λέμε στα ελληνικά, το crowdfunding, χωρίζεται σε τρεις βασικές κατηγορίες. Είναι η συμμετοχική δανειοδότηση, δηλαδή το lending based, η οποία ενεργεί όπως λειτουργεί ο παραδοσιακός τραπεζικός δανεισμός. Δηλαδή οι διάφορες εταιρείες, επιχειρήσεις, ιδέες ή έργα που θέλουν να λάβουν χρηματοδότηση τα λαμβάνουν μέσω αυτής της δικτυακής πλατφόρμας, όπου το πλήθος, το crowd, εξού και το crowdfunding, προσφέρει το ανάλογο ποσό για την υλοποίηση της ιδέας και επιστρέφει τα λεφτά ο ιδρυτής της ιδέας με τόκον, όπως θα έκανε στην δανειοδότηση της τράπεζας. Πολύ γνωστή είναι επίσης η συμμετοχική χρηματοδότηση με έκδοση μετοχών, το equity based, όπου υπάρχει πώληση μεριδίου της επιχείρησης έναντι μετοχών με ανοιχτή πρόσκληση προς το κοινό. Και το τρίτο είδος συμμετοχικής χρηματοδότησης είναι το rewards in donation base, δηλαδή η δωρεά ή βάση ανταμοιβής, αν θέλετε, συμμετοχική χρηματοδότηση, όπου ουσιαστικά δεν υπάρχει μια χρηματοοικονομική ανταμοιβή, αλλά το πλήθος που προσφέρει τα λεφτά παίρνει μια ανταμοιβή σε είδος. Το τελευταίο είδος, ειδικά crowdfunding, είναι πολύ ευρέως γνωστό σε κυβερνήσεις ανά το παγκόσμιο, όπου μπορούν να χρηματοδοτήσουν ανθρωπιστικές κρίσεις, κοινωνικά έργα, έργα κοινωνικής ωφελίας. Επομένως, το crowdfunding είναι για όλους, και για τους ιδιώτες και για μεγάλα έργα από επένδυση ακίνητης ιδιοκτησίας μέχρι τεχνολογικές εφαρμογές, κουλτούρα, ταινίες, καινοτόμες ιδέες κτλ. Τι είναι ωστόσο αυτό που πρέπει να προσέξουν οι Κύπροι? Να πω επίσης ότι υπάρχουν κάποια ωφέλη από το crowdfunding. Πρώτα απ' όλα, όπως εξήγησα προηγουμένως, οι επιχειρήσεις τους δίνεται η δυνατότητα να αντλήσουν κεφάλαια σε μια δύσκολη εποχή που ζούμε τώρα. Το δεύτερο είναι ότι ευκολύνει, όπως είπα προηγουμένως, τις τράπεζες για να δώσουν και να παραχωρήσουν χρηματοδοτήσεις αφού δουν ότι το κοινό εμπιστεύεται την εν λόγω επιχείρηση, αλλά και τον κόσμο
τους δίνει τη δυνατότητα στο να επενδύσει σε κάποιες καινοτόμες ιδέες, τις οποίες πιστεύει ότι αξίζουν τον κόπο. Άρα υπάρχουν κάποια ωφέλη. Όμως υπάρχουν και κάποιοι κίνδυνοι που πρέπει να ληφθούν υπόψη. Επειδή έχουμε να κάνουμε με τα λεφτά του κόσμου και έχουμε να κάνουμε με επενδύσεις που γίνονται από το κοινό, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και να βάλουμε κάποιες ασφαλιστικές δικλείδιες μέσα στο πλαίσιο το οποίο πρόκειται να δημιουργηθεί και μέσα στην νομοθεσία. Προστασία των χρημάτων του κόσμου, σημαντικό. Προστασία και ρύθμιση των πλατφόρμων που θα χρησιμοποιούνται για την άντληση κεφαλαίων, πάρα πολύ σημαντικό σημείο. Άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στην εφαρμογή και στην θεσμοθέτηση του crowdfunding. Να πούμε ότι υπάρχει μια θεσμοθέτηση από την Ευρώπη, ωστόσο εναπόκειται στην κάθε χώρα στο πώς θα το χειριστεί η ίδια. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη ευρωπαϊκή δυναμική τώρα σχετικά με το crowdfunding. Η Ευρωπαϊκή Κομισιόν έχει εκδώσει σωρία οδηγιών και πρωτοβουλειών για την υιοθέτηση του crowdfunding ως έναν τρόπο εναλλακτικής χρηματοδότησης. Το έχει όμως αφήσει στα κράτη-μέλη πώς θέλει το κάθε κράτος μέλος να διαχειριστεί την νομοθεσία. Στην Κύπρο, να πούμε ότι η Κυπριακή Κυβέρνηση και το Υπουργείο Οικονομικών έχουν εκφράσει την πρόθεση τους να εξετάσουν το θέμα εις βάθος και σαν Crowdfunding Cyprus και KPMG μαζί με την ANIROD έχουμε προχωρήσει στην δημιουργία ενός πρόχειρου νομοσχεδίου, ενός draft framework, το οποίο έχουμε ήδη προωθήσει στους υπεύθυνους και ελπίζουμε σύντομα να γίνει νομοθεσία, ειδικά για τη ρύθμιση των πλατφόρμων, όπως είπε ο κ. Βασιλείου, που είναι πολύ σημαντική. Είμαστε σε δύσκολες εποχές. Οι πολίτες ψάχνουν τρόπους έτσι ώστε να βρουν καινούργια τρόπους έτσι ώστε να ενεργοποιηθούν και να πάρουν τη ζωή στα χέρια τους, γιατί τα πράγματα δεν είναι απλά. Ωστόσο, έχετε το πρώτο συνέδριο. Ναι. Η KPMG μαζί με την ANIROD διοργανώνουν το πρώτο συνέδριο crowdfunding στην Κύπρο. Έχουν προσκληθεί και θα μιλήσουν παγκοσμίου φήμης ομιλητές με τρομερές εμπειρίες πάνω στο crowdfunding. Από τις Ηνωμένες Πολιτείες, το Ηνωμένο Βασίλειο, το Ισραήλ, την Ελλάδα, την Ελβετία, που θα μας δώσουν τα φώτα τους, ας το πούμε, στο TST crowdfunding, τι είναι το crowdfunding, ποια είναι τα ωφέλη από το crowdfunding, τόσο όσον αφορά τον κόσμο, τους επενδυτές, όσο και τις επιχειρήσεις και την οικονομία γενικότερα. Αλλά θα μας αναλύσουν και τους κινδύνους που πηγάζουν από το crowdfunding. Είναι πολύ σημαντικό να τονίζονται και οι κίνδυνοι. Ακριβώς. Εμείς θέλουμε να δώσουμε μια ισορροπημένη εικόνα του crowdfunding. Θα δώσουμε μια ακριβή και ισορροπημένη εικόνα για να καταλάβουν οι συμμετέχοντες τι είναι το crowdfunding και πώς μπορεί να δουλέψει στην Κύπρο. Είναι σημαντικό γιατί τις περισσότερες φορές ακούμε απλά μεγάλα λόγια, δεν ακούμε κινδύνους ποτέ, είναι όλα ρόδινα και όμορφα, αλλά στη συνέχεια βλέπουμε κάποιες καταλήξεις που δεν είναι αριστερές. Το πολύ σημαντικό είναι ότι οι ομιλητές που θα έρθουν στο συνέδριο είναι και οι ίδιοι ιδιοκτήτες παγκοσμίου εμβέλειας πλατφόρμων, επομένως θα μπορέσουν πραγματικά να μας δώσουν καλές πρακτικές και πρακτικά παραδείγματα για το πώς μια καμπάνια συμμετοχικής χρηματοδότησης μπορεί να επιτύχει. Επομένως, θεωρούμε ότι το συνέδριο θα προσφέρει εντελώς αντικειμενική άποψη επί των πραγμάτων. Να προσθέσω επίσης σε αυτά που είπε ο κ. Βασιλείου ότι γενικότερα το crowdfunding για την Κύπρο σαν διεθνές επιχειρηματικό κέντρο είναι πολύ σημαντικό. Η Κύπρος είναι μια χώρα η οποία διαχρονικά προσφέρει υπηρεσίες και το συνέδριο απευθύνεται και στους παρόχες υπηρεσιών και σε αυτούς που θέλουν να εντάξουν το crowdfunding δηλαδή ως υπηρεσία στην καθημερινή τους οικονομική δραστηριότητα. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σήμερα και δείξαμε και αυτόν τον τρόπο. Να πω ένα τελευταίο λόγο. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας που μας στηρίζουν για αυτό το συνέδριο, που είναι το Συγκρότημα Δίας, και ευχαριστούμε για την πρόσκληση που μας έχετε απευθύνει. Είναι η Εθνική Τράπεζα της Κύπρου, η Κασουλίδης, η Logicom, η Δήμητρα Επενδυτική και η Combat Airways. Επίσης στηρίζουν το συνέδριο, το Hilton Park και η Greenlight. Και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την τιμή που μας κάνουν. Εμείς ευχαριστούμε. Ενώ μάθαμε ακόμα έναν τρόπο έτσι ώστε να αντιμετωπίσουμε κάποια θέματα και να πάρουμε τη ζωή στα χέρια μας.